Λοιπόν, Καφές και Computers, επεισόδιο δεύτερο της δεύτερης σεζόν, και σε αυτό το επεισόδιο ο Δημήτρης, ο designer της παρέας μας, έχει ξεκινήσει και μαθαίνει React και θα μας μιλήσει γι' αυτό. Πριν το κάνει όμως αυτό, θα μας πει ένα ενδιαφέρον fact για το πώς ξεκίνησε ο όρος bug. Δημήτρη. Ξεκίνησε πολύ απλά. 1947, ένας τεχνικός στο Harvard είχε πρόβλημα με το performance ουσιαστικά του υπολογιστή του. Μην με ρωτήσετε τι υπολογιστής ήταν τότε ακριβώς, δεν γνωρίζω. Λέει ότι ήταν τύπου Mark II, όποιος θέλει να το ψάξει μπορεί να το ψάξει. Και το πρόβλημα που είχε ήταν ότι όντως είχε ένα bug, έναν σκόρο, νομίζω μεταφράζεται, σε κάποιο από τα ρελέ του υπολογιστή. Είναι τόσο απλό. Πολύ ενδιαφέρον. Εγώ θέλω να σταθώ στο ότι υπήρχε υπολογιστής το 1947. Ναι. Λογικά θα ήταν εκείνοι οι μεγάλοι υπολογιστές, που ήταν 2 δωμάτια. Προχωράμε. Δημήτρη, είσαι ένας designer, έχεις δουλειά. Τι σε έκανε να θελήσεις, βασικά αρχικά τι σε έκανε να σκεφτείς το να μάθεις React, γενικά κώδικα? Αρχικά είχα ξεκινήσει κάνοντας πρώτο typing σε HTML και CSS, δηλαδή τα designs που κάνω σε Figma, να μπορώ να τα μεταφέρω σε μια πιο ρεαλιστική μορφή. Η επιθυμία μου στο να γίνει αυτό κάτι πιο ρεαλιστικό, πιο αληθινό, άρχισε να ανεβαίνει και κάπως έτσι μπήκα λίγο παραπάνω στη JavaScript. Κατάλαβα ότι ήρθε η ώρα να κάνω το βήμα παραπάνω και να πιάσω ένα JavaScript framework. Να πω κι εγώ κάτι πάνω σε αυτό. Στη δουλειά παρατηρώ ότι πολλές θέσεις πλέον, μάλλον η αγορά έχει αλλάξει και πολλές θέσεις ζητάνε designer που να έχει γνώσεις προγραμματιστή. Δημήτρη, ήταν ένας λόγος για τον οποίο ξεκίνησες να μαθαίνεις React, το να γίνεις ένας καλύτερος designer, να εξελιχθείς σαν designer, ή το κάνεις και με σκοπό ότι ξέρεις κάποια στιγμή μπορεί να πιάσω και δουλειά ως κάποιος front-end developer που ξέρει και design? Κοίταξε, είναι και λίγο προσωπικό, δηλαδή είχα από τότε που ξεκίνησα μεγαλύτερη κλίση παραπάνω προς το coding, προς τον προγραμματισμό, παρά προς το graphic design, ξεκάθαρα προς το γραφιστικό, γιατί ξεκίνησα σαν UI UX designer. Οπότε μπορώ να σου πω ότι περισσότερο έγινα, ναι, γιατί αύριο μεθαύριο θα ήθελα να βρω και μια δουλειά σαν front-end developer. Να δοκιμάσω ουσιαστικά. Πολύ ενδιαφέρον αυτό που λες, γιατί έχω παρατηρήσει ότι πολλοί designer μπορεί και να αντιστέκονται στο να μάθουν έστω λίγο HTML, CSS, τέλος πάντων προγραμματισμό να το πούμε. Άρα είναι μια δικιά σου επιθυμία, ας πούμε. Περισσότερο ναι. Και τι σε όθησε στο να μάθεις, στο να επιλέξεις React από κάποιο άλλο framework? Ποιος ήταν ο λόγος που πήγες με React? Ο λόγος ήταν απλός, δηλαδή έκανα μια μικρή έρευνα, είδα τι είναι το κάθε framework ουσιαστικά λίγο, τι είναι το κάθε framework. Είχα στο μυαλό μου τρία τα οποία γνώριζα, έτσι. Δεν ξέρω πόσα παραπάνω υπάρχουν. Ήξερα την Angular, τη Vue και τη React. Είδα τι είναι το κάθε τι είναι πιο commercial, τι αρέσει περισσότερο στο community και κάπως έτσι βρήκα τη χρυσή τομή στη React, ας πούμε, ότι χρησιμοποιείται αρκετά, είναι και πιο corporate, τέτοια πράγματα, αλλά ήταν μικρή έρευνα και σύντομη. Υπήρχαν πράγματα στα άλλα frameworks τα οποία σε απόθυσαν, που ας πούμε κάτι που σου άρεσε στη React παραπάνω σε σχέση με τη Vue ή την Angular για παράδειγμα? Δεν μπορώ να σου πω κάτι συγκεκριμένο, γιατί είναι το πρώτο μου framework, δηλαδή δεν ήξερα καθόλου το πώς λειτουργεί. Απλά ήξερα ότι είναι αρκετά popular σε σχέση με τα υπόλοιπα και τα άλλα έχουνε, αλλά την είχα ακούσει και περισσότερο φορές από τις άλλες δύο. Δηλαδή είχα ακούσει περισσότερο να χρησιμοποιεί τη React από τη Vue και την Angular και είπα να πάω προς τα εκεί. Κωνσταντίνε, μια γνώμη, Vue, βασικά React και βασικά Angular? εγώ θα πω λίγο
Θέλω λίγο να πω σε αυτό που λέει ο Δημήτρης. Νομίζω ότι οι περισσότεροι άνθρωποι σκεφτόμαστε με αυτόν τον τρόπο. Όταν πας να διαλέξεις ένα framework, στην αρχή ειδικά, δεν πας έχοντας κανόνα, ας πούμε, ότι θα επιλέξεις το καλύτερο. Πας με το πιο γνωστό, ας πούμε, γιατί και εσύ δεν ξέρεις τι θα πας να κάνεις. Οπότε είναι φυσιολογικό. Τώρα όσο αφορά το αν κάποιο framework είναι καλύτερο, εγώ θα απαντήσω ότι καλύτερο είναι αυτό που ταιριάζει στον καθένα. Δηλαδή η γνώμη μου είναι ότι θα πρέπει να περάσεις από όλα τα framework και να κατασταλάξεις εκεί που σου αρέσει παραπάνω. Οκ. Τώρα έχω εγώ να σας κάνω κάποιες ερωτήσεις, γιατί ξέρω από πριν ότι δουλεύετε και οι δύο διαφορετικά framework. Δεν είναι ούτε React, δεν είναι React. Ο Νίκος κάνει Vue, ο Κωνσταντίνος κάνει Angular. Οι ερωτήσεις είναι οι εξής. Ποιο πιστεύετε είναι το framework, το κατάλληλο framework από αυτά τα τρία για να ξεκινήσει ένας beginner? Δηλαδή ποιο είναι πιο beginner friendly και γιατί? Θα ξεκινήσω να απαντήσω εγώ. Θεωρώ ότι το πιο beginner friendly είναι η Vue. Θεωρώ πως το λέω αντικειμενικά, όχι επειδή γράφω περισσότερο Vue. Έχω δοκιμάσει όλα τα framework, όλα τα τρία από αυτά που είπαμε. Στη React, η React σου δίνει μια τρομερή ελευθερία, όπου εάν είσαι beginner μπορείς να τα κάνεις όλα στραβά και να καταλήξεις με ένα αρκετά περίπλοκο structure του project. Ενώ στη Vue υπάρχει πιο καθορισμένο τι πάει πού, οπότε υπάρχουν πολύ λιγότερες αποφάσεις τις οποίες πρέπει να πάρει ένας developer, που για τους λιγότερο έμπειρους developer αυτό είναι ένα θετικό. Τώρα η αλήθεια είναι δεν έχω πολλή εμπειρία σε Angular, βασικά σε Angular 2 δεν έχω καθόλου εμπειρία, αλλά νομίζω ότι Angular είναι πιο μεγάλο framework, κάνει πολλά περισσότερα πράγματα από ό,τι κάνει η React και η Vue. Η αλήθεια είναι ότι η Angular θυμίζει και Vue. Το structure είναι της Vue και της React και της Angular είναι πάνω κάτω το ίδιο. Αν θυμάμαι, στη Vue έχει ένα container, CSS και HTML, δηλαδή έχεις αυτά τα τριαρχεία που το ίδιο ισχύει και στην Angular. Αλλά και πάλι εγώ θα συμφωνήσω με τον Νίκο όσο αφορά με τη React, όταν είχα αναλόγως και τι εμπειρία έχεις. Όταν ξεκίνησα με React που δεν είχα εμπειρία, επειδή μου δίνει τόσο πολύ ελευθερία, το project, το structure του project δεν είχε πάει και πολύ καλά. Αλλά και πάλι εγώ θα προτείνω, ας πούμε, ότι ό,τι και να πιάσεις, αυτό που χρειάζεται είναι τη λογική του προγραμματιστή. Εφόσον κατέχεις τη λογική του προγραμματιστή, τα framework με την εμπειρία μαθαίνονται και πιο εύκολα και είναι πιο κατανοητά και μπορείς να τα χρησιμοποιήσεις και καλύτερα. Κάτι που θα με ενδιαφέρει πολύ να ρωτήσω τον Δημήτρη είναι αυτή η εμπειρία σου στη React σε έχει επηρεάσει ως designer? Βλέπεις κάποια πράγματα λίγο διαφορετικά? Γιατί ως γνωστόν designers και developers γενικά μαλώνουν αρκετά, ο ένας δεν καταλαβαίνει τον άλλον. Μίλα μας γι' αυτό. Ναι, με έχει επηρεάσει, όπως με είχε επηρεάσει όταν πρωτοέπιασα HTML και CSS ξανά. Δηλαδή το πήγα ένα βήμα παραπέρα από τότε που είχα κάνει, ας πούμε, HTML, CSS, και μετά ως designer ξανά έπιασα στο μέλλον, όπως σας είπα, για να κάνω prototyping κλπ. Πιστεύω ότι με τη React πάλι έχω μάθει πράγματα, αλλά όχι όσα είχα μάθει μπαίνοντας εξ αρχής στην HTML και CSS. Δηλαδή, στη React μαθήματα ουσιαστικά που παρακολουθώ και προσπαθώντας να κάνω διάφορα projects, βλέπω ότι εξηγεί το structure, πώς λειτουργούν τα components. Τώρα, τέτοια πράγματα εγώ πλέον τα έχω μάθει και σαν designer. Δηλαδή, βασικά εγώ τα έμαθα πρώτα σαν designer και μου είναι πολύ πιο familiar. Τώρα, ως προς το πώς λειτουργούν κάποια βασικά πράγματα, στο πώς να στήσεις ένα project, νομίζω ότι ακόμα δεν είμαι στο σημείο που μου έχει μάθει τόσα πολλά. Δηλαδή, δεν μου έχει δώσει κάποια γνώση πάνω στο design αυτή τη στιγμή.
Ίσως στο μέλλον, δεν ξέρω ακόμα. Από τα λεγόμενά σου καταλαβαίνω το ότι το design σου έδωσε κάποια πράγματα τα οποία σε βοήθησαν στο να μάθεις React. Ναι. Γενικά στο να μάθεις coding. Ναι. Το στήσιμο ενός project δεν διαφέρει πολύ, τουλάχιστον για ένα front-end project, έτσι, τώρα μέχρι εκεί που έχω γνώσεις, δεν διαφέρει πολύ από το πώς στείνεις ένα project και στο Figma αντίστοιχα θα σου πω. Δηλαδή έχεις κάπου τα components, έχεις διαφορετικά pages, κάπως είναι παρομοιότυπος ο τρόπος που λειτουργούν δηλαδή σε πολλά. Αν καταλαβαίνω καλά, εννοείς ότι ας πούμε έχεις ένα component μέσα στο Figma, για παράδειγμα ένα button, και ότι κάνεις το ίδιο component μετά ας πούμε και σε React. Κάπως έτσι, ναι, για να μην μπούμε σε λεπτομέρειες, ναι, είναι πολύ κοντά η λογική. Αυτό μου ακούγεται πολύ ενδιαφέρον. Δηλαδή... Εγώ τώρα μου δημιουργήθηκε, συγγνώμη Νίκο που σε διακόπτω, μια απορία που θέλω να ρωτήσω. Π.χ. Δημήτρη, στο design μπορείς να έχεις ένα shared module, ας το πούμε έτσι, στο οποίο θα έχεις μέσα τα κοινά σου στοιχεία, κοινά button, ας πούμε, και τα επαναχρησιμοποιείς. Σε έχασα λίγο με τον όρο shared module. Ότι σκέψου ότι έχεις ένα button component, ας πούμε, και αυτό το κομπονετάκι το ξαναχρησιμοποιείς, δεν χρειάζεται να το ξαναδημιουργήσεις, δηλαδή δεν έχεις 7 button ξεχωριστά, έχεις ένα button που χρησιμοποιείς αυτό και του αλλάζεις τα properties, δηλαδή σαν shared, δηλαδή ότι είναι επαναχρησιμοποιήσιμο. Ναι, ακριβώς, και μπορείς να του θέσεις και κανονικά variants, δηλαδή να το κάνεις, δεν ξέρω, να αλλάζει, να είναι selected, hovered, μπορείς να στήσεις έτσι ουσιαστικά το component. Άρα δηλαδή άμα αλλάξει ας πούμε το brand και ξαφνικά το βασικό button από πορτοκαλί γίνει μπλε, το αλλάζεις μια φορά και αλλάζεις όλα τα design. Ναι, βέβαια πρέπει να έχεις κάνει πολύ καλό στήσιμο για να γίνει αυτό, γιατί πολλές φορές μπαίνεις κάνοντας αλλαγές πάνω στο project και δεν συμβαίνει ακριβώς αυτό, αλλά θεωρητικά ναι, λειτουργεί έτσι. Θα ήθελα να σας ρωτήσω, ποιες είναι οι βασικές γνώσεις που θα έπρεπε να έχει κάποιος σε vanilla JavaScript, κάποια concept, κάποια πράγματα που θα πρέπει να ξέρει πριν ξεκινήσει να πιάσει ένα JavaScript framework? Δηλαδή, και αν υπάρχουν βασικές γνώσεις που πρέπει να γνωρίζω πριν πιάσω ένα framework? Ποια είναι η γνώμη σας? Να ξεκινήσω εγώ πρώτος. Ας πάρουμε το πιο απλό case σενάριο. Πες ότι ξεκινάω εγώ αύριο δουλειά. Έστω για να μπορέσω να λύσω ένα ticket, ας πούμε, ή οτιδήποτε, θα πρέπει σίγουρα να ξέρω HTML, CSS, πολύ βασικό, οπουδήποτε, όποιο framework και να πιάσω. Και μετά πιστεύω είναι να καταλαβαίνεις το flow. Δηλαδή τι είναι ασύγχρονο, τι είναι σύγχρονο, να μπορείς να ακολουθάς τη ροή όταν εκτελείται το πρόγραμμα. Για να ξέρεις και πού να αρχίσεις να ψάχνεις τα errors. Δηλαδή, ναι, αυτό. Δηλαδή, άμα καταλαβαίνεις τη ροή, το flow, θα μπορείς να αρχίσεις να καταλαβαίνεις και τι μπορεί να δημιουργήσει το πρόβλημα. Γιατί στην αρχή, όταν ξεκινάμε, πάμε στα τυφλά. Δηλαδή, τουλάχιστον σε μένα, όταν είχα ξεκινήσει, έβλεπα ένα error και δεν καταλάβαινα. Δηλαδή, θυμάμαι το χαρακτηριστικό meme. Τώρα δεν παίζει. Τώρα παίζει. Δεν ξέρω το λόγο, αλλά παίζει. Με αυτό που λες, ας πούμε, πιστεύω ότι είμαι αρκετά μακριά και με αυτό που είπες πριν, η λογική του προγραμματιστή, κατάλαβες, επειδή είναι πράγματα που δεν τα βλέπω, ενώ στο design είναι όλα visual, είναι όλα μπροστά μου, κουνάω πράγματα, κουνιούνται την ίδια στιγμή. Είναι μια λογική που δεν την νιώθω ακριβώς. Δηλαδή, πιστεύω ότι απέχω πολύ από αυτό. Εκεί πρέπει να εστιάσω περισσότερο και θα σου πω ένα παράδειγμα, ότι π.χ. είχα ασχοληθεί με το router πρόσφατα στη React και με δυσκόλεψε αρκετά. Δεν μπορούσα να βρω πώς θα το κάνω να λειτουργεί και ποιο είναι το concept πίσω από αυτό. Γιατί πολύ απλά στο Figma και στα software που χρησιμοποιώ για design ήταν τελείως διαφορετική λογική του πώς γίνεται. Είναι όλα έτοιμα ουσιαστικά, έτσι. Θέλω να πω και εγώ ότι δεν νομίζω ότι υπάρχει ξεκάθαρη απάντηση ότι πρέπει να ξέρεις αυτά ή εκείνα. Όσα περισσότερα ξέρεις από vanilla JavaScript, τόσο καλύτερος θα είσαι ουσιαστικά στη React.
ή σε οποιαδήποτε framework επιλέξεις. Αλλά αυτό που απάντησε πριν ο Κωνσταντίνος, δηλαδή άμα μπορείς και ακολουθάς τη ροή του προγράμματος, είσαι σε ένα πολύ καλό δρόμο. Βέβαια αυτό θεωρώ πως έρχεται μόνο με την εξάσκηση, δηλαδή δεν είναι κάτι που μπορείς να διαβάσεις ένα βιβλίο και να το αποκτήσεις. Πρέπει να γράψεις αρκετό κώδικα ώστε να φτάσεις σε αυτό το σημείο. Λοιπόν, νομίζω ότι καλύψαμε αρκετά το θέμα. Θα ήθελα κλείνοντας, Δημήτρη, να μας πεις, υπάρχει κάτι που θέλεις να μοιραστείς με άλλους designer που σκέφτονται ή έχουν ξεκινήσει να μαθαίνουν προγραμματισμό ή κώδικα κάποιο framework? Κοίταξε, θα την κρατήσω πολύ απλή την απάντηση, απλά με αυτό που είπες και πιο πριν, να μην φοβούνται ουσιαστικά να λερωθούν μέσα σε αυτό, δηλαδή θα σου κάνει καλό, θα μάθεις πολλά πράγματα και θα σε εξελίξει, πιστεύω. Δεν χρειάζεται να το φτάσεις σε ένα top επίπεδο. Από τη στιγμή που είσαι designer θα παραμείνεις designer, απλά δεν θα σου κάνει κακό, μόνο καλό θα σου κάνει το να ασχοληθείς και να μάθεις μερικά πράγματα πώς λειτουργούν περισσότερο, να μπεις στη λογική.